Καλημέρα, καλημέρα. Πηγαίνω ή πάω και έρχομαι. Σήμερα μαθαίνουμε καθημερινές εκφράσεις με αυτά τα δύο ρήματα. Πάμε! Αν μαθαίνεις ελληνικά, σίγουρα έχεις καταλάβει ότι πολλές φορές όταν ακούς τη γλώσσα, καταλαβαίνεις τις λέξεις μόνες τους. Όμως δεν καταλαβαίνεις το νόημα της συζήτησης. Αυτό μπορεί να συμβαίνει γιατί στην Ελλάδα όταν μιλάμε χρησιμοποιούμε πολλές ιδιωματικές εκφράσεις. Αν σου πω τι πάει να πει ειλικρίνεια, ίσως να μην καταλάβεις τι θέλω να πω. Αν όμως σου πω τι σημαίνει η λέξη ειλικρίνεια, τότε είμαι σίγουρη ότι θα καταλάβεις. Πριν ξεκινήσω, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και κατέβασε το δωρεάν PDF που έφτιαξα με όλες τις φράσεις που θα μάθουμε σήμερα. Λοιπόν, ξεκινάω με το πάω γυρεύοντας. Γυρεύω σημαίνει ψάχνω. Άκου ένα παράδειγμα. Πρόσεχε τι κάνεις. Πρόσεχε τι κάνεις. Πας γυρεύοντας. Δηλαδή, ψάχνεις για μπελάδες. Ψάχνεις για φασαρίες. Πάω με τα νερά του. Πάω με τα νερά της. Άκου ένα παράδειγμα. Πάω με τα νερά του γιατί θέλω μία χάρη από εκείνον. Δηλαδή, του λέω σε όλα ναι, δεν του πάω κόντρα, συμφωνώ μαζί του σε όλα. Πού πάνε τα 4? Πού πάνε τα 4? Και συνήθως χρησιμοποιούμε αυτή τη φράση με το δεν ξέρω. Δεν ξέρω πού πάνε τα 4. Δεν ξέρω πού πάνε τα 4. Δηλαδή δεν έχω ιδέα. Δεν ξέρω τίποτα. Αυτή δεν ξέρει πού πάνε τα 4 από μαθηματικά. Δηλαδή δεν έχει ιδέα από μαθηματικά. Δεν πάω κάποιον καθόλου. Να και μια αργό έκφραση. Για παράδειγμα, τι αχώνευτος άνθρωπος, τι στριμμένος άνθρωπος. Δεν τον πάω καθόλου. Δεν τον πάω καθόλου. Δηλαδή, δεν τον συμπαθώ. Ωραία. Και πάω στο δεύτερο ρήμα μου, το έρχομαι. Μου ήρθε. Μου ήρθε. Μία έκφραση που λέμε πολύ συχνά. Μπορεί να σημαίνει σκέφτηκα. Όταν λέμε μου ήρθε μια ιδέα. Αλλά μπορεί να σημαίνει ένιωσα, αισθάνθηκα. Για παράδειγμα, μου ήρθε μια αηδία. Μου ήρθε εμετός. Μου ήρθε ένας πόνος στο στομάχι. Μου ήρθε μια ζάλη. Ήρθε στο φως. Ήρθε στο φως όλη η αλήθεια. Δηλαδή, αποκαλύφθηκε η αλήθεια. Τα μάθαμε όλα. Μάθαμε την αλήθεια. Ήρθαμε στα χέρια. Ήρθαμε στα χέρια. Στην αρχή βριστήκαμε. Μιλήσαμε πολύ άσχημα ο ένας στον άλλον και στο τέλος ήρθαμε στα χέρια. Δηλαδή χτυπήσαμε ο ένας τον άλλον. Και τέλος έρχομαι στο κέφι. Κέφι σημαίνει χαρούμενη διάθεση. Ήρθα στο κέφι και χόρεψα λίγο παραπάνω. Δηλαδή
Περνούσα ωραία, ήμουν χαρούμενη και χόρεψα. Γράψε μου στα σχόλια, ήξερες αυτές τις εκφράσεις? Ποια σου άρεσε περισσότερο? Μην ξεχάσεις να κατεβάσεις το δωρεάν PDF και να κάνεις like σε αυτό το βίντεο. Εμείς τα λέμε στο επόμενο. Φιλάκια!